Ω της Ασίας ολάκερης χωριά και χώρες, ω της Περσίας γη, λιμάνι τόσου πλούτου, πώς με ένα μόνο χτύπημα τόση ευτυχία γέννηκε στάχτη και έρεψε το Περσολτάνθος. Όχι μένα. Κακό είναι και το μήνυμα της συμφοράς, κανείς να φέρνει πρώτος. Μα όμως ανάγκη ακόμα και όλος εσάς το πάθημα να ξεδιπλώσω, γιατί όλος πάει, χάθηκε ο στρατός μας Πέρσες. Αυτό είναι το νησί της Σαλαμίνας, στα νοτιοδυτικά παράλια της Αττικής. Στο στενό θαλάσσιο πέρασμα που βρίσκεται ανάμεσα στη Σαλαμίνα και το σημερινό πέραμα, έμελε να διεξαχθεί το 480 π.Χ. μία από τις πιο γνωστές ναυμαχίες του αρχαίου κόσμου ανάμεσα στις ενωμένες ελληνικές δυνάμεις και τον Περσικό στόλο. Within sight of the city of Athens itself, the future destiny of Greece, Persia, and the Mediterranean and civilization was all decided on one day in September 480 BC. Για πολλούς αιώνες, οι ελληνικές πόλεις της Μικράς Ασίας έζησαν χωρίς προβλήματα με τα μεγάλα κράτη της Ανατολής. Το 546 π.Χ. όμως, ο Κύρος, βασιλιάς των Περσών, Μίδων και Ασσυρίων, νίκησε τους Λιδούς και υπέταξε όλες τις μεγάλες ελληνικές πόλεις της Ιωνίας, εκτός από τη Σάμο, δημιουργώντας μια αχανή αυτοκρατορία. Έτσι, οι Ιωνικές πόλεις έχασαν την αυτονομία τους. Το 499 π.Χ. οι Ιωνικές πόλεις επαναστάτησαν. Παρά τη βοήθεια από την Αθήνα και την Ερέτρια, η Επανάσταση κατέρευσε. Η Μίλητος, η πλουσιότερη και ισχυρότερη Ιωνική πόλη, λαιλατήθηκε και πυρπολήθηκε. Ο Δαρίος, γαμπρός του Κύρου, είχε γίνει ο μοναδικός κυβερνήτης μιας τεράστιας ασιατικής αυτοκρατορίας που εκτινόταν από την Ινδία μέχρι τη Μεσόγειο και από την Κασπία μέχρι τον Ινδικό ωκεανό. Έξυπνος και ικανός δεσπότης, αναδιοργάνωσε το κράτος του διοικητικά και οικονομικά και έκανε μεγάλα έργα υποδομής. Επειδή οι Αθηναίοι είχαν βοηθήσει τον μικρασιατικό ελληνισμό κατά την Ιωνική Επανάσταση, την πρώτη εξέγερση υποτελών του Περσικού κράτους και πυρπόλησαν τις Σάρδεις, ο Δαρίος έδωσε εντολή σε έναν από τους δούλους του να του υπενθυμίζει 3 φορές την ημέρα, πριν από κάθε γεύμα, «Δέσποτα, να θυμάσαι τους Αθηναίους». Εξυπακούεται για να τους εκδικηθεί, γιατί παρήχαν αυτήν τη βοήθεια εις τους Ίωνες. Το 492 π.Χ. ο Δαρίος εκστράτευσε στη Θράκη και τη Μακεδονία, καταλαμβάνοντάς τες. Αργότερα, το 490 π.Χ. ο Περσικός στόλος διαπλέει το Αιγαίο, καταλαμβάνοντας τα περισσότερα νησιά των Κυκλάδων και ισοπεδώνοντας την Ερέτρια. Πολλές πόλεις θα υποκύψουν κάτω από το φόβο, όχι όμως η Αθήνα και η Σπάρτη. Η εκστρατεία θα αποτύχει μετά την ήττα των Περσών στο Μαραθώνα από τους Αθηναίους και τους Πλατεείς. Μετά το Μαραθώνα, για 10 χρόνια, υπήρξε διακοπή των εχθροπραξιών. Ο Δαρίος πέθανε και στο θρόνο ανέβηκε ο γιος του Ξέρξης. When Darius died, he left to Xerxes this legacy of an unfinished war. Was Xerxes going to allow the Athenians to stand, having challenged the great Persian Empire, or was he going to finish his father's unfinished business and pursue the war to the finish? And Xerxes decided that he could not allow the Athenians to stand, that he
had to conquer them and their great allies, the Spartans, and he had to expand Persian control to Greece. Αφού έκαναν πιο ολοκληρωμένες προετοιμασίες, οι Πέρσες φτάνουν στην Ελλάδα διαπλέοντας το στενό πέρασμα της Χερσονήσου του Άθο από τεχνητό κανάλι, που ήταν ένα μεγάλο επίτευγμα για την εποχή. Σύμφωνα με τους σύγχρονους ερευνητές, ο στρατός ξεπερνούσε τους 400.000 άνδρες, ενώ ο στόλος υπολογίζεται σε περισσότερα από 700 πολεμικά πλοία. Στην πολιτική σκηνή της Αθήνας κυριαρχούσε ο Θεμιστοκλής. Ο Θεμιστοκλής, σύμφωνα με τον χαρακτηρισμό που του δίδει ο Θουκυδίδης, είχε μία έμφυτη οξύνια και διορατικότητα. Χάρη σε αυτήν του τη διορατικότητα, οι Αθηναίοι απόκτησαν τις δύο πηγές της δύναμής τους, δηλαδή το λιμάνι του Πειραιά, το οποίο τυχίστηκε, και το στόλο τους. Themistocles was the most important Athenian statesman and general. He was also a remarkable figure by any standard. He was immensely intelligent, he was immensely patriotic, he was immensely courageous. He was a superb orator, he was a great leader of men. At the same time, he was cunning, he was untrustworthy, he was tricky, he was strategic, he was a liar, he was two-faced, he was not held back by any strictly held principles or morals. He was willing to do whatever it took in order to win this war and win this battle. And that's why he was so invaluable to the Greeks, and why, by the same token, they never completely trusted him. Η ηγεσία των ενωμένων ελληνικών δυνάμεων δόθηκε στη Σπάρτη από τους αντιπροσώπους των ελληνικών πόλεων, γιατί οι Σπαρτιάτες είχαν τη φήμη των πιο εμπειροπόλεμων στα στρατιωτικά θέματα. Επικεφαλής του στρατού ανέλαβε ο Λεωνίδας, ενώ επικεφαλής του ελληνικού στόλου τέθηκε ο Ευρυδιάδης. Μετά από τη μάχη των Θερμοπυλών και το θάνατο του Λεωνίδα και των υπερασπιστών του στενού περάσματος, οι Πέρσες προχώρησαν και κατέλαβαν την κεντρική Ελλάδα. Ο Θεμιστοκλής έπεισε τους Αθηναίους να εκενώσουν την Αττική με την υποστήριξη του στόλου. Ο χρησμός που είχε δοθεί από το μαντίο των Δελφών μιλούσε για ξύλινα τείχη που θα προστάτευαν την Αθήνα. Ένα ποσοστό Αθηναίων θεωρούσε ότι πρόκειτο για τα ξύλινα τείχη της Ακρόπολης των Αθηνών. Ο Θεμιστοκλής όμως επέμενε ότι ο χρησμός εννοούσε τα πλοία και έτσι έπεισε τους Αθηναίους να εγκαταλείψουν την πόλη τους και τα μεν γυναικόπαιδα εστάλησαν στην Τριζίνα, τη Σαλαμίνα και την Αίγινα, ενώ οι ένοπλοι επιβιβάστηκαν στα πλοία και πήγαν στη Σαλαμίνα. Ο Πελοποννησιακός στρατός με αρχηγό τον Κλεόμβρωτο, αδελφό του Λεωνίδα, είχε σταθμεύσει στον Ισθμό, τον οποίο οχύρωνε με τείχος. Ο ελληνικός στόλος συγκεντρώθηκε σε 3 σημεία: Σαλαμίνα, Αίγινα και Πόρο. Ο Περσικός στρατός, όταν έφτασε στην Αττική, επιτέθηκε στους λίγους υπερασπιστές που είχαν μείνει στην Αθήνα και λαιλάτισε τα ιερά. Ο Περσικός στόλος, στο μεταξύ, φτάνει στο Φάληρο. Ο ελληνικός στόλος ήταν συγκεντρωμένος στη Σαλαμίνα υπό την ηγεσία του Σπαρτιάτη Ευρυβιάδη. Οι Πελοποννήσιοι στρατηγοί επέμεναν ότι έπρεπε να αποπλεύσουν και να πλεύσουν στον ισθμό της Κορίνθου για να προστατεύσουν την Πελοπόννησο. Διαφορετική γνώμη είχε ο Θεμιστοκλής, ο οποίος προσπάθησε να πείσει το Ευρυβιάδη λέγοντας του ότι αν ναυμαχούσαν στον ισθμό, η θάλασσα ήταν ανοιχτή. Οι Πέρσες διέθεταν περισσότερα πλοία, ενώ εκείνοι είχαν λιγότερα και βαρύτερα, άρα πιο δυσκίνητα. Ενώ αν παρέμεναν στη Σαλαμίνα, θα μπορούσαν να ναυμαχήσουν σε ένα στενό πορθμό
η αριθμητική δύναμη των Περσών ουσιαστικά θα εξουδετερωνόταν και η νίκη θα ήταν βεβαία για τους Έλληνες. Και έτσι θα εσώζεται η Σαλαμίνα, η Τριζίνα, η Αίγινα, αλλά και η Πελοπόννησος, γιατί οι Πέρσες θα ετρέπονται σε άτακτο φυγή μετά την ήττα τους. Ο Ευρυβιάδης, επειδή ο Θεμιστοκλής μιλούσε χωρίς να του δοθεί ο λόγος, τον παρατήρησε λέγοντας ότι στους αθλητικούς αγώνες όσοι ξεκινούν πριν δοθεί το σύνθημα, τους χτυπούν. Και ο Θεμιστοκλής του απάντησε, ναι, αλλά και όσοι καθυστερούν δεν στεφανώνονται. Οργίστηκε τότε ο Ευρυβιάδης και σήκωσε το ραβδί του για να τον χτυπήσει. Και ο Θεμιστοκλής, ψύχρεμος, του είπε «Πάταξον μεν, άκουσον δε». Κατά τον Ηρόδοτο αλλά και τον Εσχύλο, ο Θεμιστοκλής κατέφυγε σε ένα τέχνασμα για να επισπεύσει την περσική επίθεση. Έστειλε τον Σίκινο, δούλο και παιδαγωγό, να αναφέρει ότι οι Έλληνες, κατατρομαγμένοι, σκέπτονται τη φυγή. It was a trap, and there were advisors to King Xerxes who said, "Don't believe them, they're lying, it's a trick." But Xerxes fell for it. Xerxes really couldn't see through the Greeks. He didn't realize that this guy was a messenger who'd been sent by Themistocles, and Themistocles had set everything up in order to trick the Persians. Αρχής την πάσα συμφορά, Δέσποινα. Κάποια θεϊκιά κατάρα. Ή πονηρόν έκαμε πνεύμα. Που φάνηκε από πού δεν ξέρω. Γιατί κάποιος Έλληνας ήρθε από το στρατό των Αθηναίων και είπε στο γιο σου Ξέρξη αυτά. Πως άμα πέσει της μαύρης νύχτας στο σκοτάδι, δεν θα εμέναν οι Έλληνες άλλο. Μα στον καραβιόν θα ορμούσαν τα σκαμιά πάνω για να σώσει όπου προφθάσει καθένας με κρυφή φευγάλα τη ζωή του. Και εκείνος, άμα τ' άκουσε, χωρίς να νιώσει το δόλο του Έλληνα, ούτε των θεών το φθόνο, σ' όλους τους ναυαρχούς του αυτή τη διάτα βγάζει. Σαν μπαύσουν να φλογίζουν του ήλιου οι αχτίνες στη γη και απλώσει το σκοτάδι στον αιθέρα, σε 3 σειρές να τάξουν τα πολλά καράβια για να φυλάξουν τα στενά και τα πολύβουα περάσματα της θάλασσας και ολόγυρα άλλα το θείο του έαντα το νησί να περιζώσουν. Οι Πέρσες αποφασίζουν να ευνηδιάσουν τους Έλληνες. Με επίλεκτες δυνάμεις καταλαμβάνουν την Ψιτάλια και παρατάσσουν ισχυρή δύναμη περσικών πλοίων ανάμεσα στην Κοινόσουρα και την Καίο. Μετά τα μεσάνυχτα της παραμονής της Ναυμαχίας, την 28η ή 29η Σεπτεμβρίου του 480 π.Χ., ο κύριος όγκος του στόλου αφήνει το Φάληρο και πλέει δυτικά. Παρατάσσεται οργανωμένα απέναντι από το σημερινό πέραμα. Σκοπός αυτής της κίνησης ήταν η κύκλωση του ελληνικού στόλου. Ο ίδιος ο Ξέρξης παρακολουθούσε την ναυμαχία από μια πλαγιά του όρους Εγάλεο, του σημερινού Δήμου Περάματος. Όμως, αντί να ευνηδιαστούν οι Έλληνες, ευνηδιάστηκαν οι Πέρσες, που είδαν τους Έλληνες να μην τρέπονται σε φυγή, αλλά να αντιχούν οι σάλπιγγες της επίθεσης για τον υπερπάντων αγώνα. Ο Ευρυδιάδης δίνει τη διαταγή και τα ελληνικά πλοία αναπτύσσονται στο στενό στην πλευρά της Σαλαμίνας σε μέτωπο 3 χιλιόμετρων περίπου, με στήριγμα προς τα δεξιά την Κοινόσουρα και προς τα αριστερά το σημερινό νησί του Αγίου Γεωργίου.